Δηλαδή, με χαροποίησε ιδιαίτερα. Με χαροποίησε, τρελάθηκα. Ήταν σαν αποζημίωση για μένα, για το χαρακτήρα που είχα δείξει τόσο καιρό μέσα στο σπίτι και για τις μαγειρικές μου ικανότητες. Αυτή η δεύτερη ευκαιρία την ήθελα πάρα πολύ γιατί έχω να δώσω ακόμα, πιστεύω, πάρα πολλά. Θα το παλέψω και θα δούμε μέχρι που θα φτάσουμε αυτή τη φορά. Αυτό σημαίνει ότι έχουμε ισοψηφία για την τρίτη θέση ανάμεσα στη Χρύσα και το Σπύρο. Στην περίπτωση αυτή, οι κριτές εδώ μπροστά σας θα αποφασίσουν ποιος είναι ο τρίτος. Λευτέρη. Έχουμε δύο πολύ καλούς παίχτες, δύο καλούς μαγείρους, αλλά εγώ θα ψηφίσω τη Χρύσα. Γιάννη. Η ψήφος μου. Θα πάει στη Χρύσα. Δημήτρη. Και εγώ καθαρά μαγειρικά θα ψήφιζα Χρύσα. Λοιπόν, το αποτέλεσμα κρίθηκε. Αυτοί που επιστρέφουν είναι ο Βαγγέλης, ο Μανώλης και η Χρύσα. Καλώς ήρθατε στο MasterChef. Συγκλονίστηκα, πραγματικά ταράχτηκα, δεν το περίμενα. Ήταν μια ευχάριστη έκπληξη, γιατί είναι και μια επιβεβαίωση καλός-κακός, αλλά από την άλλη συνειδητοποίησα ότι ξαναμπαίνω μέσα στο σπίτι. Κατακυριεύτηκα από τόσο διαφορετικά συναισθήματα και θετικά και αρνητικά, έμεινα άφωνη. Δεν μπορούσα να το προφέρω με λόγια το πώς νιώθω καν. Θέλω να ευχαριστήσω πολύ τους υπόλοιπους παίκτες και να ανανεώσουμε το ραντεβού μας για την ημέρα του μεγάλου τελικού. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και χάρηκα που σας είδα όλους ξανά. Και εμείς χάρηκα. Με τη λογική την οποία ψήφισαν οι παίχτες, ήταν καθαρά συμπάθεια. Ήταν κάτι αναμενόμενο και κάτι το οποίο δεν είναι κακό. Πώς θες ψηφίζεις. Από εκεί και πέρα βγήκαν αυτοί που βγήκανε. Καλή τύχη σε όλους. Σήμερα οι πρώην συμπαίκτες μου επιβεβαίωσαν ότι δεν είναι θέμα συμπάθειας το ότι δεν με ψήφισαν, αλλά είναι θέμα απειλής. Με θεώρησαν απειλή. Βαγγέλη, Μανώλη και Χρύσα, έφτασε η στιγμή να μπούμε στη δράση. Θα στηθούν οι κουζίνες σας και ξεκινάμε με το τεστ δημιουργικότητας. Χρύσα, κλείσε το στόμα. Τους ευχαριστώ πάρα πολύ που μου δώσαν μια δεύτερη ευκαιρία και από τη στιγμή που μου τη δίνουν θα προσπαθήσω να τους βγάλω ασπροπρόσωπους. Δηλαδή θα προσπαθήσω ακόμα και να τους διώξω. Οι κουζίνες μας έχουν τοποθετηθεί. Είναι όλοι έτοιμοι να μαγειρέψουν μαζί σας. Μανώλη, Χρύσα, Βαγγέλη, καλώς ήρθατε και πάλι στο MasterChef. Καλώς ήρθατε. Και καλή συνέχεια. Λοιπόν, Βαγγέλη, βάσει των αποτελεσμάτων της ψηφοφορίας που έγινε, είσαι αυτός που συγκέντρωσε τις περισσότερες θετικές ψήφους για να επιστρέψεις στο διαγωνισμό. Αυτό σου δίνει το πλεονέκτημα να διαλέξεις το βασικό υλικό που θα χρησιμοποιήσετε όλοι στο τεστ δημιουργικότητας. Θα μπεις τώρα στην αποθήκη τροφίμων μαζί με τον Γιάννη και τον Δημήτρη και μην ξεχνάς ότι θα έχεις 5 λεπτά στη διάθεσή σου για να διαλέξεις τα υπόλοιπα υλικά. Ωραία. Βαγγέλη μου, πρώτη φορά εδώ, Πρώτη, ναι. Λοιπόν, εδώ έχεις τα 3 υλικά που πρέπει να διαλέξεις. Πάμε να τα δούμε. Ναι, πάμε. Είσαι έτοιμος. Πανέτοιμος. Ωραία. Λοιπόν, Βαγγέλη μου, πρώτο. Πατατούλες ωραίες. Ωραία. Δεύτερο. Σαρδέλες. Και τρίτο. Φακές. Φακές. Τι λες? Με την πρώτη ματιά πάω για θάλασσα. Τώρα αν πάρω πατάτες είναι εύκολο για όλους. Τις φακές δεν τις ακουμπάω καθόλου. Γιατί?
Δεν τη συμπαθώ ιδιαίτερα. Ίσως έχουν και θέμα με το βράσιμο. Δεν μπορώ να το ξέρω. Πού καταλήγεις λοιπόν? Θα πάρω τη σαρδέλα. Βαγγέλη, έχεις 5 λεπτά από τώρα να μαζέψεις τα υπόλοιπα υλικά και ο χρόνος ξεκινάει από τώρα. Αγχώθηκα για το λόγο ότι δεν θα προλάβω να πάρω τα υλικά. Για το λόγο ότι δεν είχα καμία συνταγή στο μυαλό μου. Απλά είχα επιλέξει εγώ το υλικό και προσπαθούσα να κάνω ένα συνδυασμό εκείνη τη στιγμή. Άρχισα να παίρνω κάποια υλικά, περνούσε ο χρόνος, κοιτούσα. Εν τω μεταξύ είχα να πω και καιρό στην αποθήκη και κοιτούσα αν υπάρχουν αλλαγές, τα πράγματα, όλα αυτά. 2 λεπτάκια ακόμα. Ωραία. Όταν μου είπε 2 λεπτά, πού να το θεωρούμε. Άδειασα το δίσκο μου πάλι, τα πέταξα τα μισά υλικά και έβαλα καινούργια. Και που είχες γεμίσει, τα βάλεις όλα πίσω. Ναι. Μου είχε άλλη συνταγή στο μυαλό. Βαγγέλη, τέλος χρόνου. Πάμε να δείξουμε το υλικό στους υπόλοιπους. Ναι, πάμε. Επειδή δεν ήμουν και συνηθισμένη ένα μήνα που έλειπα στη διαδικασία αυτή, έτρεμα. Άμα τι θα είναι, πώς θα μου έρθει ιδέα. Από το σοκ δεν μπορούσα να μιλήσω. Βαγγέλη, είσαι σίγουρος για αυτό που επέλεξες? 100% όχι. Βέβαια μου έκανε κλικ στο μάτι όταν το είδα. Είχε και πιο εύκολα υλικά, αλλά προτίμησα να πάρω αυτό. Να το δείξουμε και στους συμπαίκτες σου. Εσύ, Βαγγέλη. Με το 3, 1, 2, 3. Σαρδέλες. Μια εξαιρετική σαρδέλα. Σαρδέλες. Γιατί, ηρεμία, τι έχεις με τη σαρδέλα? Είναι και μεγατρία. Μήπως θέλεις να σου πει τι ήταν τα άλλα 2 υλικά? Εσύ δεν το ψήφισες, ηρεμία, να έρθει πίσω. Πακές και πατάτες. Σκέφτηκα, λέω αν πάρω πατάτες, στάνταρ θα βγάλουμε κάτι θα σκεφτούμε να κάνουμε όλοι. Αλλά το θαλασσινό μου χτύπησε πιο καλά. Μας έβαλε φακές. Φακές όχι ρε. Δεν μου, φακές δεν θα παίρναμε τίποτα, το έχω αποκλείσει. Ωραία. Βαγγέλη, μπορείς να πάρεις το βασικό υλικό, να επιστρέψεις τον πάγκο σου για να μπουν μέσα ο Μανώλης και η Χρύσα. Ωραία. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, Χρύσα και Μανώλη, σας υπενθυμίζω ότι ο χρόνος σας είναι μόλις 2 λεπτά. Ήμουν πολύ στα χαμένα όταν μπήκα μέσα στην αποθήκη. Ακόμα δεν μας ψήφισαν τα παιδιά, μπήκαμε κατευθείαν στη δοκιμασία. Είναι λογικό να τα έχεις χαμένα μετά από τόσο καιρό που είσαι έξω. Μα καλά, τώρα είναι χρόνος 2 λεπτά. Να διαλέξεις 10 υλικά και να κάνεις και πιάτο, να σκεφτείς και το πιάτο, να βρεις και τα υλικά. Παναγιά μου, άγχος. Πατήσα. Για 2 λεπτά, 10 υλικά. Το πεπόνι πού το πας, ηρεμία? Με φοβίζεις. Είναι 7 υλικά τα μυρωδικά μου. Γιατί άμα έχω περισσότερα υλικά με πιάνει κάτι, δεν ξέρω. Με πιάνει ένα κακό μέσα μου και θέλω να τα μαγειρέψω. Οπότε πήρα μόνο μυρωδικά. Για να έχω 7 υλικά μυρωδικά δεν μπορώ να κάνω τίποτα παραπάνω. Δεν μπορώ. Δηλαδή πρέπει να συγκρατούμε, δεν γίνεται. Σιγά το πεπόνι, ηρεμία. Πεπόνι με σαρδέλα, βρε ηρεμία. Θα δούμε. 2 λεπτά, 10 υλικά. Γεια σας, καλά μαγειρέματα. Εντάξει, Δημήτρη, από αυτά που είδες, θα έχουν φαντασία τα πιάτα σήμερα. Αν κρίνω από το πεπόνι που πήρε ο Ηρεμίας με τις σαρδέλες, θα έχει φαντασία πολύ. Να σας δώσω έτσι μια συμβουλή για τη σαρδέλα, μια και την επιλέξατε βασικό υλικό. Η σαρδέλα θέλει λίγο πλύσιμο για να φύγουν αυτά τα λεπτά λέπια που έχει πάνω της, για να μπορέσετε να τη διαχειριστείτε καλύτερα. Από το κεφάλι μπορείτε να τραβήξετε για να τη φιλετάρετε μέχρι κάτω στην ουρά και να βγάλετε το κεντρικό κόκαλο. Τα λεπτά κόκαλα μέσα στρομάζουν, στο μαγείρεμα καίγονται. Εξαφανίζονται σχεδόν. Καλή επιτυχία. Έχετε 45 λεπτά στη διάθεσή σας. Ο χρόνος σας ξεκινάει από τώρα. Σήμερα ακόμα δεν μπήκα. Δεν θέλω να είμαι ένας από τους 3 που θα κάνουν τα χειρότερα πιάτα και θέλω να δώσω τον καλύτερό μου αυτό. Αγχώθηκα πάρα πολύ για το λόγο ότι ξαφνικά από το πουθενά βρέθηκα να μαγειρεύω. Και με τα καλά μου από πάνω κάτω μια κυρία ξαφνικά μαγείρεψε. Πώς?
Δεν γινότανε με τίποτα στον κόσμο να μαγειρέψω πάνω σε αυτά τα παπούτσια. Οπότε λέω, αλλιώς δεν έχουμε. Ξυπόλυτη. Τα πετάω τα παπούτσια από εκεί και ξεκίνησα να μαγειρεύω. Ξεκίνησα με τις σαρδέλες να τις καθαρίσουμε. Δεν το έχω ξανακάνει. Έχω ασχοληθεί καθόλου με τις σαρδέλες. Και μαζί με τον Βαγγέλη καθαρίζαμε εκεί στην Οροχήτη. Μας πήρε πολύ ώρα, βασικά ένα δεκάλεπτο. Δέσποινα, τι κάνεις? Καλά. Τι κάνεις, παιδί μου, το φαγητό? Όποτε έρχονται οι κριτές, έρχονται άνετοι, γιατί δεν τους νοιάζει ο χρόνος. Οπότε, όσο πιο μονολεκτικά τους μιλάς, αντιλαμβάνονται το κλίμα ότι δεν σηκώνει και πολλά και φεύγουνε. Μισή ωρίτσα έχεις, Ναι, ευχαριστώ. Θα κάνω τις σαρδέλες στη σχάρα και θα κάνω μια σως βιές. Θέλω να εντυπωσιάζω τον εαυτό μου, αλλά όταν εντυπωσιάζω τον εαυτό μου, δυσαρεστώ τους κριτές. Οπότε σήμερα είπα να μην εντυπωσιάσω τον εαυτό μου και να κάνω κάτι απλό, γιατί δεν μπορώ να ξαναβγώ στον τάκο. Εντάξει, φτάνει. Πολλά κόκαλα βλέπω στις σαρδέλες. Δεν είναι πολλά, σεφ. Και έχω και αγκινάρι και σαλέμι στο φούρνο. Έλα, πρώτη φορά που διάλεξε κάποιος αυτό το υλικό. Μη σου γίνουν τα κόκαλα, εφιάλψακι. Όχι, όχι. Τι σε χτύπησαν τα παπούτσια? Δεν μπορώ να μαγειρεύω πάνω σε 12 πόντους. Μη θέλεις και εσύ 12, μπορείς να βάλεις 6 ρε χρήσα. Το ήξερα. Όχι θα καταλήξω εδώ. Η μο πατάτα όταν πετύχει είναι πάρα πολύ ωραία. Βέβαια, αν δεν πετύχει... Είναι μαπά. Το πεθόνος. Λοιπόν, θα κάνω ένα ριζότο μεσογειακό, ας πούμε, λαχανικά, μελιτζάνα, κολοκύθι, κρεμμυδάκι. Και τώρα οι σαρδέλες είμαι σε δύο. Ή θα τις ψήσω ή θα τις πανάρω για να τις τηγανίσω. Εγώ σου λέω ότι έχουν μείνει γύρω στα 25 λεπτά. Γιάννη, Σεφ, πώς θα πας? μια χαρά. Τι θα ετοιμάσεις? Λοιπόν, πέμνες με φέτα, ελιές, κρεμμυδάκι, ρίγανη, κάπαρη, σκορδάκι και με τις σαρδελίτσες μας. Ακούγεται πάρα πολύ νόστιμο. Πιστεύω και εγώ ότι θα βγει καλό. Δεν έχεις ξανακάνει κάτι τέτοιο. Όχι. Άτσελα, από ό,τι βλέπω κάνεις ένα κεφτέ. Ναι. Σαρδελοκεφτέ. Ναι. Το έχω δει στη Ρόδο ότι το κάνουν με κρεμμυδάκι μέσα, με ιτανό, λεμονάκι και λίγο αλεύρι για να δέσει. Και θα κάνω μια καυτερή σάλτσα ντομάτες. Αυγό έβαλες? Όχι. Με προβλημάτισε ο κ. Λαζάρο όταν μου είπε για το αυγό. Ήξερα ότι για να το αναφέρει αυτό ήταν το σωστό, αλλά δεν ήθελα να το ρισκάρω. Ήθελα να το πάρω με το δικό μου δρόμο. Αυτό είναι πλεξούδα σαρδέλας. Δεν είναι πλεξούδα. Τι είναι? Υποτίθεται πως αυτό είναι. Είστε. Για το δεκόρ θα είναι όμως. Τι είναι αυτό, δεν έχω καταλάβει. Από εδώ θα βγει και η σάλτσα μου. Οκ. Ωραία, καλή επιτυχία, Γιάννη. Ωραία, καλή συνέχεια. Μανολάκη, ήθελα να ξέρω γιατί έκλαιγα όταν έφευγες. Αφού σε ξαναφέρανε. Κι εγώ γιατί έκλαιγα όμως, για? Γιατί θέλεις να με ξαναδείς? Αυτό ακριβώς. Όλους ήθελα να σε ξαναδώ. Τι φτιάχνεις τώρα, κύριε Μανώλη? Έχω κάνει κάτι κρεφτέδες με τη σαρδέλα μας. Κάπου μου ανοίγουν αυτοί, κάπου βλέπω ότι παραξεφεύγουν. Πολύ. Έριξα λίγο αλευράκι να μην έρχεται πολύ αλεύρι στο στόμα. Αυγό δεν έριξες όμως. Όχι, δεν ήθελα. Αλλά πώς θα κολλήσουν, πώς θα ομογενοποιηθούν. Τέσσερα. Παραγγελίες. Ναι. Σίγουρα. Έτσι λέω, γιατί. Εγώ δεν προλαβαίνω. Είχα την αγωνία του αν θα βγει το ριζότο. Το είχα δοκιμάσει, κρατούσα ακόμα λίγο και χίλιψα στα τελευταία 4 λεπτά να βγει κάτι. Το κακό ήταν ότι δεν είχα ετοιμαστεί για το στήσιμό μου. Εγώ είδα ωραίες ιδέες, αλλά ήταν ακόμα αρχή και τα παιδιά κάνανε mise en place, δηλαδή δεν είχε ξεκινήσει το μαγείρεμα κανονικά. Εμένα ο Μιχάλης μου φάνηκε ότι έχει μια ωραία ιδέα. Η Δέσποινα, αν την υλοποιήσει. Φοβάμαι για το πιάτο του